Καλή σας μέρα, είναι το Hot Dog Radio. Είναι το Hot Dog που χτυπάει κόκκινο. Πολύ δουλειά σήμερα για τον κύριο Κώστα Πιαντέ, ο οποίος είναι στο τηλεφωνικό κέντρο και στο 210-3217-777, διότι εκεί θα παίρνετε και είστε πάρα πολλοί που θέλετε μάλλον το βιβλίο του Φερνάντο Πεσόα από τις εκδόσεις Gutenberg, τον Ιερόστρατο. Ένα βιβλίο θα δώσουμε με κλήρωση φυσικά. Πάρτε στο 210-3217-777. Μιλήστε με τον κύριο Πιαντέ για αυτό και για άλλα θέματα. Θα είναι απασχολημένος βέβαια, νομίζω θα πάρετε πάρα πολύ. Για να πάρετε το βιβλίο Φερνάντο Πεσόα, μεγάλος. Θα φέρω κανένα μέρα να διαβάσουμε Πεσόα, πρέπει. Ο Βαγγέλης το Ξαράς που είναι στον ήχο με κοιτάει περίεργα, δεν ξέρω γιατί, να μην διαβάσουμε Πεσόα. Όχι, δεν θέλει ο Βαγγέλης, οκ. Λοιπόν, πείτε στο κουτί Pandora.gr για να διαβάσετε τις ειδήσεις. Από ό,τι φαίνεται, οι Ρώσικοι πληθυσμοί της Ουκρανίας υποχωρούν και το, με τη λήξη του τελεσιγράφου θα έχουμε εξελίξεις σήμερα εκεί. Δεν ξέρω τι υπόθηκε στις συνομιλίες, στις κρυφές συνομιλίες, στις τηλεφωνικές μεταξύ Πούτιν και Ομπάμα ή, εν πάση περιπτώσει, όσων τους εκπροσώπησαν και συνομίλησαν. Φαίνεται πάντως πως με τη λήξη του τελεσιγράφου οι Ρωσόφιλοι ή οι Ρωσικοί πληθυσμοί υποχωρούν στην Ανατολική Ουκρανία. Έτσι τουλάχιστον λέει το κουτί Πανδώρας και ελπίζω να είναι αλήθεια έτσι. Πατήστε τον banner που γράφει Hot Dog Radio να μας ακούσετε ιντερνετικά σε όλο τον κόσμο και να μας αφήσετε και το μήνυμά σας στο player που ανοίγει. Λοιπόν, παρακαλείτε ο κύριος Καμίνης, ο δήμαρχος της Αθήνας, να ανοίξει τους δρόμους, να τους καθαρίσει από κάτι χαρτόκουτες με άστεγους και πεινασμένους, από κάτι άθλιους και ταλαιπωρημένους, για να περάσουμε με άνοση προς τις αγορές. Να ανοίξει τους δρόμους προς τις αγορές. Κουτιά, βρώμικες κουβέρτες, βρώμικοι άνθρωποι να φύγουν στην άκρη, περνάει η ανάπτυξη. Δείτε σήμερα τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Τέρμα η πείνα, χρυσά κουτάλια, ανάκαμψη, τέρμα η μιζέρια. Μην μου πείτε ότι δεν πιστεύετε ότι ανακάμπτουμε. Υπάρχουν τρεις τουλάχιστον σοβαροί λόγοι για να το πιστέψετε. Ο πρώτος είναι ότι το λέει ο Βενιζέλος, άρα δεν μπορεί να είναι ψέματα. Δεν μπορεί ο κ. Βενιζέλος να λέει ψέματα. Ο αντιπρόεδρος και πρωθυπουργεύων και υπουργός εξωτερικών και τελευταίος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ και δεν ξέρω τι, αποκλείεται να λέει ψέματα. Θυμάστε, είναι ο άνθρωπος ο οποίος αποκάλεσε το χαράτσι που έβαλε ασφάλιστρο κινδύνου. Τέτοια διορατικότητα και τέτοια προσήλωση στην αλήθεια αποκλείεται να λέει ψέματα ο κ. Βενιζέλος. Το δεύτερο είναι το γράφουν οι έγκριτες εφημερίδες κάτω ακριβώς από το, τα κουπόνια πείνας για τα σούπερ μάρκετ που μοιράζουν στον πληθυσμό της χώρας. Πάνω λοιπόν, από πάνω είναι τα πρωτοσέλιδα για την ευεξία και την ευημερία και μάλλον από πάνω τα κουπόνια με τις προσφορές για να ψωνίσετε αν δεν έχετε λεφτά που δεν έχετε από τα σούπερ μάρκετ και από κάτω είναι τα πρωτοσέλιδα της ευεξίας. Και επίσης το γράφουν και τα sites, όλα τα sites που γράφουν τα καλά και την ελληνική οικονομία που έρχονται δίπλα ακριβώς στις διαφημίσεις των τραπεζών από τους οποίους συντηρούνται. Τι έκαναν εκεί οι μουρούτιδες πάλι, το διάβαζα και το πίστευα. Έβαλε μοντασιέρα στην καγκελάριο. Στην καγκελάριο, ρε. Άλλαξαν την ανακοίνωση της καγκελαρίας της Γερμανίας. Η ανακοίνωση έλεγε ότι ήρθε η Μέρκελ στην Ελλάδα για να βοηθήσει για το πρόγραμμα λιτότητας της χώρας και να πιστοποιήσει ότι όλα πάνε καλά με το πρόγραμμα λιτότητας της χώρας και η μοντασιέρα το άλλαξε την ανακοίνωση της κυρίας Μέρκελ, αν είναι δυνατόν. Έβαλε μια άλλη λέξη, κάτι πρόγραμμα προσαρμογής, πρόγραμμα κάτι, αλλά πάντως τη λιτότητα την έβγαλε, δεν τζιζ. Έτσι ενώ η κυρία Μέρκελ δίνει το μήνυμα στο εσωτερικό της χώρας ότι κοιτάξτε για λιτότητα πρόκειται και αυτήν εγώ εγγυώμαι και τίποτα άλλο, προς το εσωτερικό της χώρας μοντασιέρα. Και όταν λέω μοντασιέρα το λέω με τα βεβαιότητας διότι δεν είναι θέμα λάθους της δημοσιογράφου η οποία νομίζω έβγαλε και ανακοίνωση συναδέλφου για το ανακοίνωσε ότι έτσι είπε, έτσι ανακοίνωσε η καγκελαρία, έτσι είναι το τηλεγράφημα του ΑΠΕ. Μιλάμε εδώ για την τόπια μοντασιέρα στα υπόγεια του Μαξίμου εκεί, Μουρούτης και Σία.
Είναι απίστευτη η τύπη. Τέλος πάντων, θέλει ο Μπαλτάκος να κρυφτεί και η χαρά δεν τον αφήνει. Αν κατέβουμε, λέει, Νέα Δημοκρατία, Χρυσή Αυγή και ΑΝΕΛ ενωμένοι στις εκλογές, θα κυβερνάμε για 50 χρόνια. Σου λέει, με πιάσανε στα πράσα, κάτσε να το κάνω λογικό και αυτονόητο αυτό, δηλαδή τη συμμαχία με την Χρυσή Αυγή. Να είμαστε λίγο καλυμμένοι. Έριξε και βέβαια μια προβοκάτσια στους ανεξάρτητους Έλληνες, αλλά το απάντησε ο κύριος Καμένος, νομίζω. Λέγοντας ο κύριος Μπαλτάκος ότι αν κατέβουμε όλοι μαζί θα κυβερνάμε για 50 χρόνια, τι λέει, τι παραδέχεται? Πρώτα, ότι συμφωνεί με τη Χρυσή Αυγή. Είναι ομοειδεάτες και φυσικοί σύμμαχοι. Είναι καθαρό αυτό, αν θες να συνεργαστείς μαζί τους, τι άλλο θα είναι. Και το δεύτερο παραδέχεται είναι πως το θέμα δεν είναι η Ελλάδα, που πάει η Ελλάδα, αν είναι καλά, αν είναι κακά, αν έχει καταστραφεί, αν την έχουν ρίξει στον Κεάδα, στον Κρεμό, οπουδήποτε, στο χάος. Αλλά το ερώτημα για τον κύριο Μπαλτάκο είναι να κυβερνά η δεξιά για 50 χρόνια. Λοιπόν, άκουσα χθες λίγο τον Τράγκα, τον Γιώργο Τράγκα, σε μια εκπομπή που έχει σε κάποιο κανάλι. Και ο κύριος Τράγκας έκανε αναφορά σε κάποιο, μάλλον παρουσίασε ένα σενάριο που υπάρχει για διάφορα θέματα, θα αναφερθώ παρακάτω. Είπε, έβγαλε όμως και τον κύριο, έβγαλε και τον κύριο Μπαλτάκο να μιλήσει για το αντιρατσιστικό. Ο οποίος Μπαλτάκος είπε, παραδέχθηκε ότι εγώ έκοψα το αντιρατσιστικό και το απέρριψα, λέει, γιατί θα αντιδρούσαν οι ένστολοι και ο κλήρος, που είναι οι άνθρωποι που στηρίζουν τη Νέα Δημοκρατία, η πελατεία δηλαδή της Νέας Δημοκρατίας. Τι παραδέχεται πάλι ο κύριος Μπαλτάκος? Σκασίλα μου η χώρα, ο εξυγχρονισμός, η πάταξη του ρατσισμού, η πάταξη των φαινομένων βίας και ρατσισμού. Σημασία έχει να είναι καλά η Νέα Δημοκρατία και ας ζούμε στη δεκαετία του 50. Είπε ότι. Έγραψε μάλλον κάποια εφημερίδα ότι ο κύριος Μπαλτάκος, η Real το έγραψε, ότι αν συνεχίσει, λέει, η Νέα Δημοκρατία να κάνει την κεντροαστροφή. Προσέξτε, ο κύριος Μπαλτάκος λέει ότι η Νέα Δημοκρατία κάνει κεντροαστροφή. Το επόμενο που θα πει είναι ότι ο Βορύδης με το Τσεκούρη ήταν απλώς ένας ξυλοκόπος. Και πάμε τώρα στο σενάριο που σας έλεγα με τον Γιώργο τον Τράγκα χθες. Ο Γιώργος Τράγκας έλεγε το εξής, ότι το 2013 τον Οκτώβριο υπήρξε ένα. Μια υποκλοπή της ΕΥΠ υπέκλεψε ένα τηλέφωνο που μάλλον ήταν από αυτά τα τηλέφωνα που έχουν διάφοροι Πακιστανοί χωρίς όνομα κλπ. Και το οποίο εμφάνιζε τους συνομιλητές να κλείνουν ένα συμβόλαιο δολοφονίας του κυρίου Δένδια και του κυρίου Χαράλαμπου Αθανασίου, του Υπουργού Δημόσιας Τάξης δηλαδή και του Υπουργού Δικαιοσύνης. Αυτό λοιπόν το υποκλαπέν τηλεφώνημα το έκανε, το μορφοποίησε σε μια αναφορά η ΕΥΠ και το έστειλε στον κύριο Δένδια, ο οποίος κύριος Δένδια κάλεσε τον κύριο Θανασίου και τώρα στον κύριο Θανασίου και ο κύριος Θανασίου έπαθε μεγάλη τραχή. Και έτσι λοιπόν πήγε στον κύριο Μπαλτάκο και του είπε: Τάκη Μπαλτάκο, σώσε με, θέλω να με σκοτώσουν εμένα και τα παιδιά μου. Και έτσι ο κύριος Μπαλτάκος, γι' αυτό ακριβώς τον λόγο, για κανένα άλλο, ο κύριος Μπαλτάκος ανέλαβε να κάνει τις επαφές με τη Χρυσή Αυγή και έτσι μαγνητοσκοπήθηκε ό,τι μαγνητοσκοπήθηκε. Καταλάβατε όλα τα άλλα που λέει ο κ. Μπαλτάκος τώρα εκ των υστέρων. Συνεργασία με τη Χρυσή Αυγή είναι. Η βάση της Χρυσής Αυγής είναι καλά παιδιά κλπ. Όσα δηλαδή ο ίδιος λέει για να αιρέσει το σενάριο, δεν ισχύουν. Προφανώς ισχύει το σενάριο. Προσέξτε τώρα τι λένε. Λένε ότι έχουν υποκλέψει μία συνομιλία στην οποία οι συνομιλητές εμφανίζονται να κάνουν συμβόλαιο δολοφονίας υπουργών, παρακαλώ. Και ότι πίσω από όλο αυτό διακρίνουν τη Χρυσή Αυγή. Είναι σίγουρο ότι πρόκειται για τη Χρυσή Αυγή, γι' αυτό πάνε και την πιάνουν για να συνοηθούν. Και αντί να πάρουν τα μέτρα, αστυνομικά μέτρα, σαν αυτά που παίρνουν σε διάφορες γειτονιές όπως τα Εξάρχεια, και για διάφορους πιτσιρικάδες που τυχαίνει να βάλουν καμιά στρακαστρούκα κάπου, αντί να πάρουν λοιπόν τέτοια μέτρα ασφάλειας την οποία έχουν θεοποιήσει έναντι της ελευθερίας, τι κάνουν? Πάνε και παρακαλάνε αυτούς τους οποίους θεωρούν ότι είναι οι επίδοξοι δολοφόνοι να κάνουν πίσω. Και αυτό το κάνουν υπουργοί. Ο Υπουργός κύριος Αθανασίου και ο Γενικός Γραμματείας της Κυβέρνησης. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης πάει και παρακαλάει το Γενικό Γραμματέα της Κυβέρνησης να παρακαλέσει τη Χρυσή Αυγή, που εμφανίζεται πίσω από συμβόλαια θανάτου, να κάνει πίσω τα συμβόλαια θανάτου. Και αυτός είναι ο λόγος που μαγνητοσκοπήθηκε ό,τι μαγνητοσκοπήθηκε, και άφηνε ο Γιώργος Τράγκας να εννοηθεί ότι προφανώς υπάρχουν και συνομιλίες του Χαράλαμπου Αθανασίου, ο οποίος λέει: ρε παιδιά, δεν την αίσθησα εγώ την υπόθεση, άλλος. Δεν την αίσθησα εγώ την υπόθεση, άλλος. Αυτή λοιπόν είναι η αντίληψη. Εδώ νομίζω ότι ξεκινώνται και τι πιστεύουν για την ασφάλεια, τι πιστεύουν για τη δημοκρατία, τι πιστεύουν για όλα αυτά τα οποία οι ίδιοι λένε. Υπουργοί άνθρωποι
να διακρίνουν ότι υπάρχει συμβόλαιο δολοφονίας, ότι όλο αυτό το απεργάζεται η δολοφονική ομάδα της Χρυσής Αυγής και να πάνε να παρακαλάνε. Τι πρέπει να πιστέψουν δηλαδή τώρα, ποιο από τα σενάρια πρέπει να πιστέψουμε? Ότι έχουν γονατίσει και παρακαλάνε τη Χρυσή Αυγή να μην τους σκοτώσει, ή ότι όχι, ότι έχει υποκλαπεί κάτω από μια διαδικασία που είχαν στο μυαλό τους προσέγγισης και ανταλλαγής πληροφοριών και καλών σχέσεων? Όποιο και από τα δύο σενάρια να πιάσουμε, πάλι καμένοι είναι. Θα συνεχίσουμε σε λίγο με τον κύριο Θανασίο και το τεύχος το οποίο έχουμε βγάλει. Ας ακούσουμε ένα τραγούδι πρώτα. Λοιπόν, αν δεν απαντά τηλεφωνικό κέντρο, αφενός υπάρχουν πολλές γραμμές, αφετέρου ο κύριος Πιαντές την έχει δει κούβα. Δεν πειράζει, καλό είναι. Λοιπόν, να διορθώσω αυτό που είπα προηγουμένως. Ευτυχώς που υπάρχουν ακροατές όπως εσείς, για να με διορθώνετε και να ξέρετε ότι αυτό που γράφει Πανδώρα είναι σίγουρα πιο δεμένο από αυτό που λέω εγώ από αυτό το μικρόφωνο, επειδή είδα μια είδηση στα κλεφτά. Η είδηση λοιπόν δεν είναι ότι παραδίδονται οι Ρώσικοι πληθυσμοί. Η είδηση είναι ότι λήγει το τηλεσίγραφο στην Ουκρανία, αλλά δεν
παραείδονται οι πληθυσμοί. Από ό,τι φαίνεται πάμε σε εξελίξεις και διαπραγματεύσεις που θα είναι έτσι λίγο περίεργες και λίγο σκληρές για την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Αμερική, που θεώρησαν ότι μπορούν να επαναλάβουν αυτό που είχαν κάνει το 2000 στην Ουκρανία. Λοιπόν, ο λόγος για τον κύριο Μπαλτάκο προηγουμένως και τον κύριο Αθανασίου. Ο κύριος Μπαλτάκος, ό,τι έκανε το έκανε για το καλό της παρατάξεως. Ο κύριος Αθανασίου ήταν αυτός ο οποίος υποτίθεται ότι εμφανιζόταν να κινδυνεύει μέσα από μια διαδικασία απειλών που κατέγραψε η ΕΕΠ. Ήθελα να το δολοφονήσουν, λέει, και γι' αυτό πήγε στον Μπαλτάκο και ο Μπαλτάκος γι' αυτό συναντήθηκε με τη Χρυσή Αυγή. Να μείνω όμως στον κύριο Αθανασίου λίγο. Λοιπόν, θα ξέρετε οι ακροατές αυτής της εκπομπής ότι κυκλοφορεί στα περίπτερα το hot dog, το περιοδικό hot dog, με πρώτο του θέμα που αφορά τον κύριο Μιχελάκη, μια δικογραφία που υπάρχει για τον κύριο Μιχελάκη, μια πολύ σοβαρή δικογραφία, γιατί σε αυτή τη δικογραφία ο κύριος Μιχελάκης εμφανίζεται να χρηματίζεται από τον κύριο Πάλι, επιχειρηματίας προφυλακισμένος, ο κύριος Πάλις. Λοιπόν, ο κύριος Πάλις, λοιπόν, φαίνεται να έχει πληρώσει τον κύριο Μιχελάκη προκειμένου να ασκήσει κοινοβουλευτικό έλεγχο, συγκεκριμένα να του έχει δώσει χρήματα για να κάνει κάποιες ερωτήσεις στη Βουλή που να εκθέτουν τον αντίπαλό του, τον κύριο Βίκτορ Αρέστη. Εκτός από τις καταθέσεις που υπάρχουν και τα χειρόγραφα έγγραφα του κυρίου Πάλι που βρέθηκαν και κατασχέθηκαν από τους εισαγγελείς και εκθέτουν τον κύριο Μιχελάκη, από ό,τι φαίνεται η επίμαχη ερώτηση με φαξ εστάλει από τη Νέα Δημοκρατία και το γραφείο του κύριου Μιχελάκη στον κύριο Πάλι. Δηλαδή, έστειλε τώρα υποέγκριση για έλεγχο στον κύριο Πάλι που ήταν ο καταβάλλον το ποσό. Δεν ξέρουμε, θα το δει η δικαιοσύνη το θέμα αυτό. Πρώτο συμπέρασμα. Μέχρι στιγμής ούτε η κυβέρνηση ούτε ο κύριος Μιχελάκης έχουν μιλήσει. Και το λέγαμε και την Παρασκευή αυτό, ότι να είσαι αθώος, να σε κατηγορούν ότι έχεις χρηματιστεί και να κάνεις την πάπια κατά το κοινό σου λεγόμενο. Αυτό πώς αθώεται. Το δεύτερο μεγάλο θέμα που υπάρχει σε σχέση με όλα αυτά είναι η απόκρυψη της δικογραφίας. Η δικογραφία φαίνεται να έφυγε το Δεκέμβριο από το πρωτοδικείο. Οι εισαγγελείς δηλαδή έκαναν την έρευνα, την έστειλαν στον Άριο Πάγο. Ο Άριος Πάγος τι κάνει? Παίρνει τη δικογραφία, ελέγχει την νομική βάση, αν δηλαδή όλα αυτά τα οποία υποστηρίζει ο εισαγγελέας του πρωτοδικείου έχουν νομική βάση και πατάνε πάνω σε συγκεκριμένα άρθρα του ποινικού κώδικα, και διαβιβάζει την δικογραφία στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, εμπροκειμένου στον κύριο Αθανασίου, προκειμένου ο κύριος Αθανασίου, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, να την διαβιβάσει στη Βουλή. Δηλαδή, το Υπουργείο Δικαιοσύνης είναι αποκλειστικά και μόνο ένας ενδιάμεσος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, λοιπόν, τι έγινε? Αυτή η δικογραφία εξαφανίστηκε. Στο πρωτοδικείο δεν ήταν, είχε φύγει. Ο Άριος Πάγος έλεγε την έχω στείλει. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης έλεγε εμείς δεν ξέρουμε τίποτα. Στη Βουλή, αποδειγμένα με τα έγγραφα που δημοσιεύουμε, δεν έχει πάει ποτέ. Δεν απάντησε κανένας επισήμως από όλους αυτούς για το που είναι δικογραφία. Έτσι, λοιπόν, μέσα στην αοριστία ενδεχομένως να πίστευαν ότι χάνονται και οι ευθύνες. Ο κύριος Αθανασίου όμως έκανε διάφορες διαρροές σε δημοσιογράφους και είπε ότι ναι, τη βρήκα εγώ τη δικογραφία αυτή, αλλά επειδή ήθελε ένα συμπλήρωμα σε σχέση με κάποια άρθρα του ποινικού κώδικα, την έστειλα πίσω στον Άριο Πάγο. Δηλαδή, δεν μίλησε για την ουσία ο άνθρωπος. Είπε ότι έπρεπε να συμπληρωθεί με άλλα άρθρα του ποινικού κώδικα. Και αφού έμεινε επί μήνες στα συστάρια, από ό,τι φαίνεται, τώρα που δημοσιεύθηκε το θέμα, την βρήκε και την είχε στείλει πίσω, λέει, στον Άριο Πάγο. Δηλαδή, τι έκανε ο κύριος Αθανασίου? Ο κύριος Αθανασίου, το πρώτο πραγματικό γεγονός, αγαπητέ κύριε Αθανασίου, είναι ότι είχατε στα συρτάρια σας επί μήνες αυτή τη δικογραφία. Πρώτο και βασικό. Το δεύτερο, ότι δεν τη διαβιβάσετε στη Βουλή μαζί με άλλες δικογραφίες που διαβάσετε στη Βουλή ίδιας εποχής, προκειμένου να κριθεί, εγώ σας λέω, η αθωότητα του συναδέλφου σας. Το τρίτο, το οποίο είναι παράβαση καθήκοντος, κατά την άποψή μου, και πρέπει να κάποια στιγμή να γίνει ανεξάρτητη η δικαιοσύνη σε βαθμό που να εξετάζει το ποινικό αδίκημα, το αδίκημα κάποιου υπουργού, δηλαδή του γεγονότος, το αδίκημα της παράβαση καθήκοντος. Ο κύριος Αθανασίου έχει κάνει παράβαση καθήκοντος, διατηρώντας μάλιστα την δικογραφία στα συντάρια του, αλλά στέλνοντας την πίσω. Έκανε δηλαδή ο υπουργός νομικό έλεγχο σε μία δικογραφία την οποία δεν έχει κανένα δικαίωμα να ελέγξει, πρώτο. Και δεύτερο, ο μόνος αρμόδιος για να ελέγξει την νομική της βάση είναι ο Άριος Πάγος. Δηλαδή, ο υπουργός απεφάνθη ότι ο Άριος Πάγος και η νομική εξέταση που έκανε
Και η νομική επιχειρηματολογία που χρησιμοποίησε ο Άριος Πάγος στον Άνω Δικαστήριο της χώρας δεν ίσχυαν, αλλά ίσχυε αυτό ενδεχομένως που ο κ. Θανασίου λέει ή κάποιος δικηγόρος του Υπουργείου της Δικαιοσύνης. Για όλο αυτό το μεγάλο σκάνδαλο, και το λέω μεγάλο σκάνδαλο γιατί πρώτα μιλάω για την υπόθεση της, του χρηματισμού, αν ισχύει, και το δεύτερο είναι η απόκρυψη της δικογραφίας, δεν έχει ακουστεί κιχ. Δεν έχει πει κιχ κυβέρνηση, ο Άριος Πάγος, το Υπουργείο, και βέβαια δεν έχει πει κιχ ούτε ο τύπος. Πείτε μου σε ποια χώρα της Αφρικανικής Υπήρου θα υπήρχε δημοσίευμα, πιστοποιημένο δημοσίευμα, ότι υπάρχει δικογραφία για υπουργό, πρώην, μάλλον νυν υπουργό, τότε βουλευτή, ο οποίος χρηματίζεται και δεν θα είχαν γράψει, βραδερφέ, ένα μονόστιλο τα μέσα ενημέρωσης. Και αυτό λέγεται Ελλάδα η οποία βγαίνει στις αγορές. Μάλιστα, συγχαρητήρια στην Ελλάδα. 105 και 5 στο κόκκινο. Για να ανάψω, βάλε μου κρασί να πιω. Πρέπει απόψε να ξεγράψω ότι στον κόσμο αγαπώ. Να κάψω πια απ' την καρδιά του χωρισμού το βασάνο. Βάλε μου να πιω απ' το πιωτό το δυνατό της λησμονιάς το βαλσάμο. Ανθούς να ρίξω όπου πας κι όπου διαβείς. Δώσε μου ψυχή να αντέξω τάχα στούκια της ζωής. Να κάψω πια απ' την καρδιά του χωρισμού το βασάνο. Βάλε μου να πιω απ' το πιωτό το δυνατό της λησμονιάς το βάλσαμο. Καλημέρα και πάλι, για άλλη εβδομάδα είναι το Hot Dog Radio. Κάποιος μου στέλνει μήνυμα ότι τα εικονίσματα στο γραφείο του κυρίου Μπαλτάκου, τα οποία εμφανίζονται ως background στα όσα απίστευτα λέει ο κύριος Μπαλτάκος και στις συνωμοσίες που κάνει με τον Γκασιδιάρη, είναι δώρα ευεργετηθέντων. Όσοι ήταν ευεργετημένοι είχαν και μια υποχρέωση την οποία εξέφραζαν σε εικόνα, καθότι πατρίς, θρησκεία και οικογένεια, και ότι η ομάδα από το γραφείο του θα έφερε το φως, το Άγιο Φως από το Ιεροσόλυμα, κόψαμε την τύχη τους. Όχι εμείς, εν πάση περιπτώσει ο Κασιδιάρης που έβγαλε τέτοια πράγματα. Περιμένουμε λοιπόν την απάντηση του κυρίου Μιχελάκη κάποια στιγμή για την υπόθεση χρηματισμού του. Περιμένουμε την απάντηση της κυβέρνησης, η οποία έχει μια ευθύνη να απαντήσει στο, όχι μόνο στο αν είναι ψέματα η αλήθεια, αλλά τι έγινε με αυτή την ιστορία. Εν πάση περιπτώσει, ενώ την ιστορία του χρηματισμού δεν μπορεί να κατηγορείται από εισαγγελέα ένας υπουργός, ένας βουλευτής, ότι έχει χρηματιστεί και μάλιστα έπαιρνε μεροκαματάκι, ήταν στο payroll προφυλακισμένο επιχειρηματία, και να μην τρέχει κάτι.
Και θα περιμένουμε νομίζω, γιατί δεν το βλέπω να απαντάνε. Είναι μια τακτική των τελευταίων μηνών, 15-16 μήνες. Είναι αυτή η τακτική. Δεν απαντάμε, δεν μιλάμε, τα αφήνουμε να πέσει κάτω, αφού κανένα από τα συστημικά μέσα δεν πρόκειται να κάνει ένα παραγωγή. Άρα όσοι λιγότερο το μάθουν, τόσο καλύτερα είναι. Λοιπόν, ας μείνουμε όμως στον Υπουργό Δικαιοσύνης και τις ανακοινώσεις που έχουν γίνει για τις φυλακές ασφάλειας και για τις πτέρυγες ασφάλειας σε όλες τις φυλακές. Ξέρετε, προτάσουμε όλο αυτό το θέμα της ασφάλειας. Και θυμάμαι κάτι που διάβαζα, δεν θυμάμαι ποιος το έχει γράψει, ότι όποιος προτάσει την ασφάλεια εναντί της ελευθερίας, ούτε το ένα δικαιούται, ούτε το άλλο. Θα γίνουν λοιπόν ειδικές φυλακές υψίστης ασφαλείας σε διάφορα μέρη της Ελλάδας, ή θα έχουμε φυλακές ή θα έχουμε πτέρυγες τέτοιες, όπου κανένας δεν θα ελέγχει τι συμβαίνει μέσα, δεν θα είναι στη δικαιοδοσία των σοφρονιστικών αλλά ειδικών τμήματων της αστυνομίας που θα δίνουν αναφορά στον αστυνομικό διευθυντή, θα μαθαίνει κανένας τι γίνεται, θα υπάρχουν δημοσιεύσεις ΕΦΕΚ, δεν θα υπάρχει καμία διαφάνεια και όλοι φοβούνται και καλά κάνουν νομίζω ότι θα έχουμε δύο πράγματα. Αναβίωση των λευκών κελιών που είχαμε στην Γερμανία, θυμάστε, και στην Ιταλία με τις ερυθρές ταξιαρχίες, αλλά και αναβίωση του μεγάλου κόλπου. Ποιο είναι το μεγάλο κόλπο? Διάφοροι δικοί μας, έμποροι ναρκωτικών, χρηματοδότες μας, διακινητές μαύρου χρήματος, με ένα ευνοϊκό πλαίσιο νομικό θα εμφανίζονται ως δίνοντες πληροφορίες για τέτοιες υποθέσεις τρομοκρατίας και ή θα πέφτουν στα μαλακά ή θα βγαίνουν από τη φυλακή. Όλα θα είναι καλά, κανένας δεν θα μπορεί να ελέγξει, γιατί είπαμε πάνω απ' όλα η ασφάλεια και όλο αυτό το πράγμα θα γίνεται στο όνομα της ασφάλειας. Να σας θυμίσω πως στα μέσα της δεκαετίας του 80 και λίγο από την δεκαετία του 90 είχε γίνει το τρομερό. Διάφοροι εμφανίζονταν ποινικοί να δίνουν κάποιες πληροφορίες για την τρομοκρατία. Είχανε εντοπιστεί αυτοί οι ποινικοί και είχαν χαρακτηριστεί ως πολύ αξιόπιστοι και με τον τρόπο αυτό τι έκαναν, έπαιρναν διάφορα κονδύλια από τα μυστικά κονδύλια δήθεν για πληροφοριοδότηση και αυτοί από την άλλη μεριά βολεύονταν και έβγαιναν από τη φυλακή ως πληροφοριοδότες και ζήσαν αυτοί καλά, αλλά εμείς ζήσαμε χειρότερα και το δύο κόλπο νομίζω ότι πάνε επαναλάβουν και τώρα. Η κυρία Άννη Παπαρούση, δικηγόρος, η οποία έχει ασχοληθεί με το θέμα, είναι στη τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Είναι όπως τα φοβόμαστε? Όλα όσα θίξατε, ορθώς τα θίξατε. Πράγματι, αυτό το νομοσχέδιο το οποίο πέρασε από διαβούλευση και αναμένεται τώρα η συζήτησή του στη Βουλή, περιλαμβάνει διατάξεις οι οποίες είναι καινοφανείς. Και θα σας πω και κάτι. Αυτές οι διατάξεις που περιλαμβάνει έρχονται σε αντίθεση με τον ισχύοντα σοφρονιστικό κώδικα, στον οποίο υποτίθεται ότι θα ενταχθούν αρμονικά, έτσι ώστε να αποτελέσει αυτό ένα ενιαίο νομοθετικό κείμενο, το οποίο δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Διότι ο σοφρονιστικός κώδικας περιλαμβάνει γενικές αρχές που προστατεύουν τα δικαιώματα των κρατουμένων. Πώς? Δηλαδή, ορίζει σαφώς ότι ο κρατούμενος δεν στερείται στη φυλακή τίποτε άλλο εκτός από την ελευθερία του. Ορίζει σαφώς ότι δεν επιτρέπεται να γίνει διακριτή μεταχείριση των κρατουμένων ανάλογα με την θρησκεία, ανάλογα με το θρήσκευμα, τις πολιτικές τους πεπιθήσεις, την φυλετική. Καλά, σε αυτό θα απαντήσω ότι ήδη υπάρχουν άρθρα τα οποία δίνουν ευνοϊκή μεταχείριση σε ανθρώπους που είναι πληροφοριώτες ασφάλειας. Αυτό όμως είναι πραγματικά ένα σημείο του νομοθετήματος, το οποίο είναι πραγματικά άξιο συζήτησης. Γιατί τι λέει? Ότι ένας κατάδικος, ένας κρατούμενος, φυλακισμένος, μπορεί να δώσει κάποιες πληροφορίες για τους κρατούμενους που έχουν φυλακιστεί με βάση το άρθρο 187α mm-hmm. του ποινικού κώδικα, δηλαδή τη λεγόμενη τρομοκρατία. Μπορεί λοιπόν αυτός ο κρατούμενος να δώσει κάποιες πληροφορίες που θα υποτίθεται ότι θα κατευθύνονται στην ανακάλυψη κάποιας οργάνωσης ή κάποιου αδικήματος που έχει τελεστεί. Με βάση τις πληροφορίες που θα δώσει, αν ο ίδιος θεωρήσει ότι είναι και η δική του παρουσία απαραίτητη στην ανέβρεση του αδικήματος που έχει τελεστεί, θα ζητήσει να αφαιθεί ελεύθερος, θα αφαιθεί ελεύθερος και αν οι πληροφορίες αυτές εν τέλει αποδειχθούν αβάσιμες, τότε θα αναφυλακιστεί, αλλά θα απολαμβάνει διάφορα ευεργετήματα. Α, μάλιστα, έχει και τέτοια πρόβλεψη.
αλλιώς. Αλλά προσέξτε, εάν οι μετανάστες, δώσουν πληροφορίες για κακοποίηση από αστυνομικούς και δεν επιβεβαιωθούν, απελάβονται. Ε, καλά, υπάρχει ο υπόλοιπος ή ο κατάδικος που δίνει αλλά δεν επιβεβαιώνονται, μένει, μένει στα... Και πρέπει να σημειώσουμε εδώ, γιατί ο νόμος πραγματικά σε αυτό το σημείο βρίσκεται σε μια τεράστια υπερβολή, πρέπει να σημειώσουμε ότι δεν διακρίνει γιατί αδικήματα πρέπει να είναι καταδικασμένος ή υπόδικος ο πληροφοριοδότης. Δηλαδή μπορεί να είναι για οποιοδήποτε αδίκημα. Για οποιοδήποτε αδίκημα. Πληροφορίες να δίνει ή σενάρια. Και μπορεί να αφαιθεί ελεύθερος. Ξέρετε κυρία Παπαρούση τι συμβαίνει. Έρχεται κάποιος τώρα, έρχεται μια κυβέρνηση και θέλει να φοβήσει τον κόσμο με τρομοκρατία, για παράδειγμα. Έχει σκάσει και μια στρακαστρούχα, σαν αυτές που έχουν σκάσει τον τοίχο του αδερφού του κυρίου Κεδικογλου, και λέει: έχουμε μια μεγάλη τρομοκρατική οργάνωση. Έχετε λοιπόν ένα ποινικό μετά, ο οποίος θέλει να βγει από τη φυλακή από εμπόριο ναρκωτικών που έχει κάνει, και δίνει ένα σενάριο το οποίο περιγράφει μια τρομοκρατική οργάνωση, μια επικίνδυνη οργάνωση, απόπειρα δολοφονία και σχέδια δολοφονία του Α, του Β, του Γ. Που μπορεί να είναι και ένα μύθευμα. Κυρίως μύθευμα θα είναι. Το παίρνουν αυτό το σενάριο λοιπόν, την κατάθεση, τη βγάλουν στη δημοσιότητα για να επιβεβαιώσει αυτό με το οποίο προσπάθησαν να φοβήσουν τον κόσμο, ότι έχετε το τέλος του κόσμου δηλαδή. Και έτσι λοιπόν κάνουμε έναν κύκλο τρομοκρατίας, αλλά όχι τρομοκρατίας με βόμβες, κύκλο τρομοκρατίας του κόσμου και της κοινωνίας. Ναι. Είναι, σας λέω, ένα πολύ ακραίο σημείο του νομοσχεδίου αυτού και επισφαλές από κάθε άποψη και νομοτεχνική άποψη και στο επίπεδο λειτουργίας του νόμου. Είναι πάρα πολύ επισφαλές. Κατά τα άλλα, το νομοσχέδιο αυτό τι λέει? Ότι δημιουργούνται πτέρυγες τύπου γάμα και φυλακές τύπου γάμα, στις οποίες υπάγονται πια όλοι οι κατάδικοι ή υπόδικοι, προσέξτε εδώ πέρα, είναι η πρώτη φορά που ταυτίζονται και οι κατάδικοι μέσα με τους υποδίκους για συγκεκριμένα αδικήματα, τα οποία είναι κυρίως η λεγόμενη τρομοκρατία 187α, 187 που είναι οι εγκληματικές οργανώσεις. Εδώ λοιπόν έχουμε μία, ας πούμε τέλος πάντων, ευθεία παραβίαση του τεκμηρίου της αθωότητας, το οποίο είναι βασική αρχή του δικαίου. Και βεβαίως πάλι σε αντίφαση με τον ισχύοντα σοφρονιστικό κώδικα, ο οποίος ορίζει ότι σαφώς διακρίνεται η θέση του υποδίκου από, τον θέση του καταδίκου. Βέβαια. Εισάγει λοιπόν αυτές οι διαφοροποίησεις. Οι φυλακές τύπου γάμα ή οι πτέρυγες τύπου γάμα θα λειτουργήσουν. Φαντάζεστε, σαν γιατί, ένα φαντάζεστε γιατί γίνεται. Φαντάζεστε γιατί γίνεται. Γιατί οι υπόδικοι τον βάζουν με αυτά που αποκαλούν τέρατα νομικά, από νομικής απόψεως, και του λένε: θα έχεις αυτή την τύχη, δώσε για αυτούς κάτι και εμείς θα σε βγάλουμε έξω. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν δημιουργούνται αυτές οι πτέρυγες που λειτουργούν σαν πειθαρχείο σχεδόν αόριστης διάρκειας. Διότι η παραμονή σε αυτές τις πτέρυγες μπορεί να ανανεώνεται αν θεωρηθεί ότι ο κρατούμενος είναι επικίνδυνος για την ασφάλεια της χώρας ή τη δημόσια τάξη. Προσέξτε πόσο αόριστες και επισφαλείς είναι οι έννοιες αυτές και πόσο αντιφατικό είναι να πούμε ότι ένας κρατούμενος, ένας φυλακισμένος, είναι επικίνδυνος για την ασφάλεια της χώρας. Πόσο αντιφατικό είναι. Το θέμα είναι ότι ό,τι θέλουν να βαφτίζουν, όπως θέλουν το βαφτίζουν, ό,τι προέκταση θέλουν να έχουν νομικά την έχουν, δεν τους ελέγχει κανένας, δεν μπορεί να κάνει κάτι γι' αυτό. Και το ερώτημα είναι, ακόμα και αυτοί οι άνθρωποι που μπορούν να αντιδράσουν, γιατί δεν το κάνουν. Το βάζει τώρα κάποιος, μου στέλνει ένα μήνυμα κάποιος από τους ακροατές και λέει: γιατί δεν το κάνουμε τελικά, εσείς ο νομικός κόσμος, εν προκειμένου. Γιατί δεν υπάρχει αντίδραση. Ναι, από εσάς. Γιατί ξέρετε, να απαιτήσει κάποιος να αντιδράσει ένας που δεν ξέρει ούτε τις νομικές εκφάνσεις, ούτε τι συμβαίνει, ούτε πώς αντιμετωπίζεται. Κοιτάξτε, έχει γίνει κάποια προσπάθεια ενημέρωσης του κόσμου. Υπάρχει ένα περιορισμένο ενδιαφέρον, γιατί δείτε. Υπάρχει και η άποψη ότι οι φυλακισμένοι, καλώς είναι στη φυλακή, τέλος πάντων δεν αφορά την κοινωνία αυτό το κομμάτι της ποινικής καταστολής και των συνθήκων φυλάκισης. Κι όμως είναι μεγάλο λάθος, γιατί την αφορά άμεσα. Γιατί οι διατάξεις αυτές του νομοσχεδίου έρχονται να ρυθμίσουν περιπτώσεις κατάδικων ή υπόδικων με βάση άρθρα που κατά τη γνώμη μου είναι αντισυνταγματικά. Και μιλώ για το 187 του ποινικού κώδικα και το 187α του ποινικού κώδικα, εγκληματικές και τρομοκρατικές οργανώσεις, τα οποία είναι αντισυνταγματικά. Θα μου πείτε, εφαρμόζονται από τα δικαστήρια? Εφαρμόζονται. Παρόλα αυτά, έχουν ένα τρομακτικό εύρος εφαρμογής.
το οποίο αύριο μεθαύριο μπορεί να εφαρμοστεί και καλά, στην κοινωνία. Καλά, θα πάει και παρακάτω, θα πάει παντού, δεν είναι. Ακριβώς, όπως έγινε και στις Κουριές με την εγκληματική οργάνωση. Όταν χάνετε, ένα δικαίωμα, χάνετε για όλους, όχι για αυτό που ακριβώς, το χάνει. Ακριβώς, μπορεί να αφορά αύριο μεγάλα κομμάτια της κοινωνίας η ποινική αυτή η ρύθμιση που συνεπακόλουθο της είναι και αυτό το νομοσχέδιο που έρχεται μάλιστα να ρυθμίσει αυτές τις περιπτώσεις. Επιτρέψτε μου, πέρα από θέμα δικαιωμάτων, με όση έτσι εμπειρία έχω δημοσιογραφικά, αυτοί όλοι οι νόμοι και αυτές όλες οι ρυθμίσεις δημιουργούνται για να τους χειριστεί κάποιος με τρόπο ώστε να χειριστεί και την κοινωνία. Για να σπείρουν το φόβο, για να σπείρουν σενάρια, για να κρατάνε σε ετοιμότητα μια κοινωνία, σε ετοιμότητα φόβου. Και διαβάζω τώρα αυτό που μου έστειλε ένας ακροατής, έναν κόσμο που προτιμάει την ασφάλεια από τη δικαιοσύνη. Όλο ένα και περισσότεροι άνθρωποι επικροτούν τη θυσία της δικαιοσύνης στο βωμό της ασφάλειας. Ο Εντουάρντο Γκαλεάνο το έχει πει, ο Ουρουαγουανός λογοτέχνης, και έχει απόλυτο δίκιο. Προσπαθούν να κάνουν μια κοινωνία η οποία να αποδέχεται την ασφάλεια ως πρώτιστο και στο όνομα της ασφάλειας να θυσιάζει τα πάντα. Και βέβαια να κοροϊδεύεται από τις κυβερνήσεις. Και ακριβώς αυτό που λέτε, ναι, είναι μια εργαλειακή χρήση του νόμου, η οποία απαγορεύεται από το Σύνταγμα. Ο νόμος πρέπει να είναι γενικός και αφηρημένος, να αφορά σε αόριστο αριθμό προσώπων και αόριστο αριθμό περιπτώσεων που έρχεται να ρυθμίσει. Μάλιστα. Αυτός ο νόμος είναι σχεδόν φωτογραφικός. Είναι φωτογραφικός, ήδη ξέρουν τι θέλουν να κάνουν. Είναι αντισυνταγματικός. Άρα λοιπόν υποχρέωση δικιά μας και δικαίωμά μας να αντιδράσουμε. Ξέρουμε ή υποθέτουμε τι φωτογραφίζει, αυτοί το ξέρουν καλύτερα. Σημασία έχει ότι αυτό δεν μπορεί να προχωρήσει, δεν πρέπει να προχωρήσει. Θα ενάντια στην κοινωνία και όχι ενάντια σε κάποιον κρατούμενο ή υπέρ κάποιου άλλου κρατούμενου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Παπαρούσα. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Γεια σας. Είπαμε, όταν χάνετε ένα δικαίωμα, χάνετε για όλους.
Λοιπόν, Hot Dog Radio, ο Στέλιος αφιερώνει αυτό το τραγούδι. Μάλλον ο Μπαλτάκος λέει ο Στέλιος ότι το αφιερώνει στον Κασιδιάρη αυτό με τα χέρια και τα μαχαίρια. Πολλά μηνύματα. Ο Θόδωρος μετά κανένα κατούμενος θα ελπίζει σε τίποτα και θα σημαδεύει καροτίδα πολύ ευκολότερα. Βέβαια, όταν αφαιρείς τη δικαιοσύνη από την κοινωνία και από τις φυλακές πολύ περισσότερο, που υπάρχει και βία, υπάρχουν και διάφορα θέματα, τότε είναι πολύ λογικό οι εκφράσεις και οι απόψεις για τη δικαιοσύνη να είναι βίαιες και σαν αυτές που παρακολουθούσαμε το τελευταίο διάστημα. Μου λένε συνάδελφοι από την Αλβανία ότι ο ιατροδικαστής που εξέτασε το πτώμα εκεί, τη σωρό του ανθρώπου ο οποίος ουσιαστικά δολοφονήθηκε από τους αυτούς που τον κρατούσαν και ήταν υπεύθυνοι για την ασφάλειά του, ο γιατρός λοιπόν έχει λάβει εντολές να μην διαρρεύσει πουθενά το περιεχόμενο της ιατροδικαστικής έκθεσης. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο. Πάντως όλα αυτά που γράφτηκαν ότι είχε συμμετοχή και η Στεφανία νόσος κλπ. Δεν ισχύουν, γιατί όλοι οι άνθρωποι, πολύ περισσότερο οι άντρες άνω των 30, έχουν αλλοιώσεις στα αγγεία εξαιτίας διατροφής ή καθιστικής ζωής κλπ. Οπότε δεν μπορεί κάποιος να πει ότι επειδή ένα αγγείο είχε μια στένωση σε ένα επίπεδο 10-20-30% ότι αυτό μπορεί να ήταν αιτία θανάτου. Υπάρχουν και στην Τουρκία τα κελιά τύπου F, ναι, υπάρχουν τα λευκά κελιά, τα αντίστοιχα των λευκών κελιών στην Τουρκία, προσπαθούν να το κάνουν και εδώ. Κάποιοι από εσάς ζητάτε να μιλήσει επιτέλους ο κύριος Μιχελάκης και κάποιος λέει ότι από την πλευρά του Υπουργού Δικαιοσύνης υπάρχει υπόθαλψη εγκλήματος, απιστία στο δημόσιο, αναρμόδιος νομικός έλεγχος, κατάργηση της διάκρισης εξουσιών, μαύρο πολιτικό χρήμα κλπ. Ναι, σε μεγάλο βαθμό αυτά ισχύουν, δηλαδή έχουμε ένα σύμπλεγμα εδώ πολιτικών ανδρών και επιλογών που κρύβει πίσω ενδεχομένως τον χρηματισμό, που κρύβει το μαύρο χρήμα, που κάνει παράβαση καθήκοντος για να καλυφθούν όλα αυτά, που εμποδίζει την απονομή δικαιοσύνης και πρέπει, ξαναλέμε, να απαντήσουν. Ο Στέλιος λέει ότι σε λίγο θα μας πούμε ότι σε μια ζαρτινιέρα χτύπησε ο Καρέλη και πέθανε. Το έχουμε δει να συμβαίνει ακόμα και μπροστά στις κάμερες. Γιατί να μην το πούν για ένα κελί που δεν υπάρχουν κάμερες? Αν και από ό,τι είδατε, οι κάμερες κατέγραψαν αρκετά και είναι λίγο δύσκολο να αρνηθούν αυτό το οποίο έχει γίνει οι ισοχρονιστικοί πάλι. Ήρθε η ώρα να κάνουμε την κλήρωση, στην οποία συμμετείχε έτσι με πάθος και με προσπάθεια ο Κώστας Πιαντές και κατέγραψε 168 τηλεφωνήματα. Βαγγέλη, πες μου ένα νούμερο από το 1 έως το 168. Το 80. Θες το 80, μισό λεπτό να δω ποιο είναι το 80. Είναι η κυρία Δρίβα Μαρία, που από ό,τι βλέπω είναι από επαρχία. Οπότε πρέπει να επικοινωνήσει με τις εκδόσεις Gutenberg, δηλαδή να επικοινωνήσουμε το 210-36-42-003 και να πει ότι είναι αυτή που κέρδισε σήμερα το βιβλίο του Φερνάντο Πεσόα, ο Ιερόστρατος. Και να σε, ό,τι και να σε, κάνε μ' απόψε συντροφιά. Δεν σου ζητάω να μ' αγαπήσεις, λίγη ζητώ παρηγοριά. Προσπαθώντας να εντοπίσω σε ποιον από τους δύο ανήκει ο καλυμός, τον Βαγγέλη Δοξαρά ή στον Γιάννη Πετρίδη, αυτό το τραγούδι και την καψούρα, εγώ σας αποχαιρετώ. Καλή σας μέρα. Ούτε κι εσύ, ό,τι αγαπάω, εγώ πεθαίνει και ξαναρχίζω απ' την αρχή.
γυναίκες έχω γνωρίσει. Έφυγαν δίχως αφορμή. Κι όμως δεν έχω καμιά μισή. Στο ριζικό μου έχει γραφτεί.